ο Νίκος Ρίζος. Πρέπει όμως να αρχίσω με κάτι, δεν μπορώ να τα αποφύγω. Είναι καθαριστό. Χωρίς να θέλω, και το βράδυ που με κάνανε, δεν πήραν αντισυλλητικό. Και βρέθηκα στο άστι το κρινών και Νικόλα, κράτα γερά. άμα έχεις ταλέντο δεν φοβάσαι τίποτα. Κάνω τώρα κοντά μας την αγαπητή φίλη. Ευχαριστώ πολύ και συγχαίρω τους Lions. Ευχαριστώ πολύ τους συναδέλφους όλους, τον κόσμο που με στήριξε τόσα χρόνια. Δεν κατάλαβα πώς περάσανε τόσα χρόνια. Παρηγορήθηκα μόνο στη σκέψη ότι και ξεκίνησα. Και την πατάω και τώρα και ελπίζω ένα δεύτερο ξεκίνημα αύριο. Επίσης τη φίλη μας, Σμάνος Στεφανίδου. Ευχαριστώ πολύ τους Lions για τη θαυμάσια και υπέροχη ιδέα που είχατε να μας πείσουμε. Επίσης ευχαριστώ πολύ τον κύριο Νικοπούλου και το Εθνικό Θέατρο που μας φιλοξένησε. Ανούλα, πόλη σου, τις καλύτερες μου ευχές για την διεκπαιρέωση του δύσκολου έργου. Ευχαριστώ πολύ. Αγάπη μου. Τελειώνω. Και επειδή είμαι και γιατρός και δεν το ξέρετε, κάνω μασάζ τζάμπα. Σας λέω αλήθεια. Όποιος θέλει να δοκιμάσει. Ελάτε. Ω, πράγματα. Ναι. Προσέξτε να μην πέσετε. Να με έχω και να, μία λέξη μόνο να σας πω. Ναι, όχι και εδώ. Δεν χωνεύω μερικές γριές,
γιατί θέλουν να κάνουν τις νέες. Ανάθεμα της. Λοιπόν, χειροκροτάτε, ξέρω ότι θα με χειροκροτήσετε περισσότερο. Δεν τρέπομαι. Δεν τρέπομαι. Σας αγαπάω. Σας λατρεύω. Νομίζω ότι είναι όνειρο. Πρώτα απ' όλα όλους αυτούς που καταφέρανε. Τα χάνω και λιγάκι, δεν πειράζει. Καταφέρανε. Για να δω εσείς είσαστε, δεν σας ξέρω, να γνωρίσω και να σας πω. Προς το παρόν φυλάκια, ατέλειωτα φυλάκια. Είναι όνειρο, ζω σε όνειρο. Άστε καλά. Για αυτό που κάνετε. Και σένα, Άννα. Και όλους όσοι βρέθηκαν σήμερα κοντά μας και αυτούς ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνετε. Επιτρέψτε μου αυτό που μου δίνει στο γιο μου τον Παναγιώτη. Θα εδώ στην κυρία Γιώτα. Και την κυρία Ζώκα μιλάει. Και την κυρία Ζώκα. Και ονομάζω μου κυρία Μαρία Μοκά. Και χάρηκα και ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δόθηκε αυτή η ευκαιρία. Έχω όμως να πω και κάτι άλλο. Επειδή βρέθηκα να είναι και στο σωματείο κάποτε, είμαι ακόμα αυτή τη στιγμή σε μια επιτροπή. Των διατήσεων της εργάτης μας με την έδαφος. Ότι η κυρία Βόνος παρίσταται και με την ιδέα του Προέδρου του Δυτικού Πρωτοσύλλου θα προσφερθούν έσοδα της σημερινής βραδιάς. Της βραδιάς, της οποίας... Κύριε Συντάκτα του Θεάτρου, αγαπητοί φίλοι, ευχαριστώ για τη χαρά που μου δώσατε τιμώντας και εμένα ανάμεσα σε τόσους εκλεπτούς συναδέλφους. Πρωταρχικά θέλω να ευχαριστήσω για τη βοήθειά τους ώστε να γίνει γρήγορα πραγματικότητα το σπίτι του ηθοποιού. Φίλοι μου, σήμερα που πολλά από τα όνειρά μας και τα οράματά μας γκρεμίζονται, σήμερα που ο ατομισμός και η αδιαφορία περνούν επικίνδυνες διαστάσεις, σήμερα λοιπόν περισσότερο από κάθε άλλη φορά είναι ανάγκη να αγωνιζόμαστε, να πιστεύουμε και να έχουμε τη δημιουργία του σπιτιού του ηθοποιού να τιμηθεί και να αναγνωριστεί η προσφορά του. Συγχρόνως φιλοδοξούμε το σπίτι του ηθοποιού να είναι ένας φάρος και ένα σχολείο για τους νέους συναδέλφους. Εύχομαι να μην κουραστούμε και να μην ξεχαστούμε μέσα στην πεζή καθημερινότητα μέχρι να πραγματοποιήσουμε το μεγάλο όνειρό μας. Ευχαριστούμε πολύ τον Δήμαρχο της Αθήνας. Αξιότιμες κυρίες και αξιότιμοι κύριοι,
κυρία Δέσποινα Διαμαντίδου, είναι αυτή τη στιγμή